Πόσα γεύματα πρέπει να καταναλώνουμε την ημέρα? Σίγουρα θα πρέπει να καταναλώνουμε 3 με 4 γεύματα την ημέρα, τα οποία θα αποτελούνται από ένα πρωινό, το οποίο θα πρέπει να λαμβάνουμε κυρίως στο σπίτι, ένα μεσημεριανό μεταξύ 2,5 με 3 η ώρα, ένα απογευματινό και το βραδινό, το οποίο μπορούμε να πάρουμε μέχρι 9 η ώρα, αναλόγως με τις συνθήκες που λειτουργούμε, το οποίο θα πρέπει να είναι ελαφρύ. Πόσες φορές την εβδομάδα πρέπει να καταναλώνουμε κρέας? Καλό θα είναι να καταναλώνουμε 3 φορές την εβδομάδα. Σίγουρα την μία φορά ψάρι, την άλλη κοτόπουλο και την τρίτη ένα κόκκινο κρέας, π.χ. το μοσχάρι. Ανάμεσα στα γεύματα πρέπει να πίνουμε νερό? Φυσικά, το νερό είναι πολύ σημαντικός καταλύτης και βοηθά στην αποτοξίνηση του οργανισμού και στην καλή λειτουργία του μεταβολισμού. Κυρίως η κατανάλωσή του είναι καλή μετά τα σνακ. Θα πρέπει όμως να αποφεύγετε με το μεσημεριανό, επειδή επιβραδύνει τη διάσπαση της τροφής. Γιατί το κρέας πρέπει να συνοδεύεται με σαλάτα? Θα πρέπει το κρέας να συνοδεύεται με σαλάτα, επειδή φέρνει εύκολα τον κορεσμό και πετυχαίνει καλύτερη μεταβολική διαδικασία. Ποιοι είναι οι καλύτεροι συνδυασμοί για σαλάτα? Καλύτεροι συνδυασμοί για σαλάτα είναι η αγκουροντομάτα και το μαρούλι. Επίσης είναι καλό να συνοδεύεται με καθαρό λάδι, συγκεκριμένα με ομό λάδι, διότι είναι πιο θρεπτικό. Καλά θα είναι να βάζουμε στη σαλάτα 2 κουταλάκια του γλυκού λάδι. Σε ποιες ηλικίες διαπιστώνεται μεγαλύτερο αριθμό ασθενειών όσον αφορά την παχυσαρκία? Σύμφωνα με έρευνες που γίνονται τα τελευταία χρόνια, δείχνουν ότι η παχυσαρκία εντοπίζεται στα άτομα από μικρή ηλικία. Συνήθως από το δημοτικό και είναι πολύ επικίνδυνη ασθένεια. Τα άτομα που πάσχουν από παχυσαρκία δεν αναπτύσσουν άμυνες, γιατί υπάρχουν τα λιποκύτταρα. Μέχρι την ηλικία των 17 αναπτύσσεται ο οργανισμός με όλα τα αρνητικά. Με βάση την ηλικία, το ύψος, το βάρος και το φύλο κρίνουμε τα στάδια της παχυσαρκίας. Όταν ο δέκτης μάζας σώματος δείξει πάνω από 30, τότε εντοπίζεται στο άτομο παχυσαρκία. Πώς χαρακτηρίζετε τις διατροφικές συνήθειες των εφήβων? Πολύ σημαντικά στη διατροφή των νέων είναι τα όσπρια. Θα πρέπει να αποφεύγουμε την κατανάλωση λιπαρών κρεάτων, αλλά θα πρέπει να προτιμάμε το ψαρονέφρι, το οποίο είναι καθαρό κρέας. Επίσης, τα ζυμαρικά, όταν μαγειρεύονται σωστά μαζί με σάλτσα ντομάτας, είναι πολύ καλός συνδυασμός. Τι πιστεύετε ότι πρέπει να αλλάξει στα κηλικεία των σχολείων? Σε γενικές γραμμές, τα κουλούρια και η χυμή είναι καλές επιλογές. Ως πρωινό, μπορούμε να προτιμούμε τη σπιτική τυρόπιτα, αλλά όχι σφολιάτα. Επίσης, οι διάφορες μπάρες δημητριακών και τα μπισκότα που περιέχουν τα κηλικεία είναι καλό να τα προτιμούμε. Πιστεύετε ότι οι παραδοσιακές συνήθειες του λαού μας επηρεάζουν τον τρόπο διατροφής μας? Ναι, πιστεύω πως τα ήθη και τα έθιμα επηρεάζουν τον τρόπο διατροφής μας. Μέσα στην Ελλάδα παρατηρούνται διαφοροποιήσεις στις διατροφικές μας συνήθειες. Δεν πρέπει να ξεχνάμε όμως ότι είμαστε ένας μεσογειακός λαός και θα είναι καλό να ακολουθούμε το πρότυπο της μεσογειακής διατροφής. Πόσες φορές την εβδομάδα πρέπει να καταναλώνουμε τηγανιτά φαγητά? Θα πρέπει να αποφεύγετε το τηγάνισμα. Καλό είναι το λάδι να χρησιμοποιηθεί μόνο μία φορά. Διαφορετικά χάνει τις θρεπτικές αξίες του. Καλύτερα να προτιμούμε άλλους τρόπους παρασκευής τροφής. Ανάμεσα στα γεύματα επιτρέπεται η κατανάλωση αναψυκτικών? Θα πρέπει να αποφεύγουμε τα αναψυκτικά επειδή έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε ζάχαρη. Τα light ουσιαστικά που κυκλοφορούν είναι μύθος. Υπάρχουν επιλογές όπως η χυμή, πορτοκάλι ή μια σόδα που θα μπορούσαμε να επιλέξουμε. Θα πρέπει να καταναλώνουμε κονσέρβες? Όχι, δεν είναι καλή επιλογή αφού περιέχουν συντηρητικά. Ο τόνος μπορεί να καταναλώνεται 2 φορές το μήνα, αλλά τα λαχανικά πρέπει να καταναλώνονται φρέσκα και όχι συσκευασμένα. Είναι καλύτερα και έχουν πιο καλές θρεπτικές αξίες. Από ποια ηλικία ουσιαστικά πρέπει να μπει κάποιος σε ένα υγιεινό τρόπο ζωής? Από τότε που μπορούμε να ελέγχουμε το τι τρώμε. Για παράδειγμα, το χαρτζηλίκι είναι καλό να το χρησιμοποιούμε σε σωστές επιλογές όσον αφορά την διατροφή μας. Πόσες φορές την εβδομάδα μπορούμε να καταναλώνουμε ψάρι? Το ψάρι μπορούμε να το καταναλώσουμε 2 με 3 φορές τη βδομάδα. Τα λιπαρά που περιέχουν τα ψάρια είναι καλά και χρήσιμα για τον οργανισμό. Καλές επιλογές ψαριών είναι ο σολομός και η σαρδέλα. Το φαγητό θα πρέπει πάντα να συνοδεύεται από σαλάτα ή δεν είναι υποχρεωτικό? Με ζυμαρικά και όσπρια μπορούμε να έχουμε σαλάτα, διότι φέρνει την πληρότητα στο στομάχι. Με λαδερά όμως θα πρέπει να αποφεύγετε τη σαλάτα. Τι πρέπει να περιλαμβάνει ένα ημερήσιο διαιτολόγιό μας? Το ημερήσιο διαιτολόγιο θα πρέπει να περιλαμβάνει 2 ισοδύναμα γαλακτοκομικά. Το πιο βασικό είναι οι υδατάνθρακες, τους οποίους μπορούμε να βρούμε σε τροφές όπως το ψωμί, τα δημητριακά, τα φρούτα και τα λαχανικά. Η πρωτεΐνη αναδομεί τον οργανισμό και τους ιστούς και συναντάται στο κρέας, στα γαλακτοκομικά προϊόντα και στα αυγά. Επίσης, πολύ σημαντικό είναι ότι οι πρωτεΐνες φορτώνουν το καρδιακό σύστημα, κυρίως σε αυτούς που ασκούνται. Θα πρέπει ωστόσο να καταναλώνει την πρωτεΐνη σε φυσιολογικές ποσότητες που μπορεί ο οργανισμός να κάνει καλό μεταβολισμό. Δεν θα πρέπει να χρησιμοποιούνται χημικές πρωτεΐνες. Επιπλέον, τα γεύματα θα περιλαμβάνουν και σαλάτα. Το χειμώνα έχουμε πολλές γιορτές και οι Έλληνες συνηθίζουμε να συνδυάζουμε τη διασκέδαση με το φαγητό. Πώς μπορούμε να αποφεύγουμε τις διατροφικές φαγίδες? Δεν πειράζει, όλοι θα φάμε έξω. Να φάμε και 2 φορές και παραπάνω κρέας. Αλλά θα πρέπει να είναι καλές επιλογές. Για παράδειγμα, καλό είναι το σπιτικό φαγητό και το γλυκό. Από όλα μπορούμε να δοκιμάσουμε αρκεί να υπάρχει και μέτρο.
Θα μπορούσατε να μας πείτε 2 λόγια για τη μεσογειακή διατροφή? Η βάση της μεσογειακής διατροφής είναι το ελαιόλαδο, τα φρούτα, τα λαχανικά, τα κρατικά και κάθε είδους δημητριακών.